Ναι. Ναι. Οκ, τώρα πες μου τι θες από το Λάτσι. Αφού σου λέω έχουμε κάνει δουλειές στο παρελθόν μου μπροστά υποχρέωση. Την περασμένη εβδομάδα τρώγαμε μαζί με μια παρέα στο Μοντε Κάρλο. Πες μου ακριβώς τι θέλεις. Έλα. Τελείωσες, να το κλείσω. Όχι βέβαια, και μη γίνεσαι αυθάδης. Εγώ γίνομαι αυθάδης, Κάθομαι εδώ και ξέρω ψήνομαι στην Αθήνα και εσύ είσαι στο νησί και κάνεις γούστα και τρεις παραλίες, Τι να κάνουμε τώρα, κάποιος πρέπει να φυλάει θερμοπύλες. Τι πράγμα? Άκουσε να δεις αγόρι μου, σε αυτή τη δουλειά υπάρχει μια επετηρίδα. Μπορεί να είμαστε ίσα στην ηλικία, αλλά εγώ είμαι πιο παλιός. Έλα, πες μου τώρα, πόσα λεφτά θες να το Λάτσι. Πόσα? 3 εκατομμύρια ευρώ. Όχι, κοίταξε να δεις, εγώ για τέτοιο ποσό δεν μπορώ να υποχρεωθώ. Όχι. Θα στο δώσω εγώ. Έλα τώρα, 3 εκατομμύρια ευρώ θα τα δώσω εγώ, δεν υπάρχει θέμα. Είναι καλές τουλάχιστον. Μιλάμε για συγκλονιστική υπόθεση. Ωραία. Τσιπάνε. Εννοείται ότι συμβαίνει. Κοίτα, για το κορίτσι που μου στείλες, εντάξει, μίλησα με το κανάλι. Θα την πάρει την εκπομπή, ναι, θα την πάρει. Είναι οκ. Τσιμπήσανε τώρα. Ναι, νομίζω έχει βρεθεί και το θέμα. Πολύ ωραία. Κρίμας όμως. Γιατί πρέπει να γυρίσει στην Αθήνα. Έχουμε κηδεία. Ωραίος καιρός, έτσι. Υπέροχος. Εγώ είμαι η Τίνα και αυτή είναι η φίλη μου η Λίνα. Χάρηκα. Ωραίο πράγμα. Ποιο πράγμα? Να είναι φίλες τα κορίτσια. Τζάμπα, θα τη βγάλεις όλο το καλοκαίρι στην Αθήνα. Όχι και τζάμπα. Ολόκληρος εφοπλιστής. Μανώλης Μαραγκός. Η χείρα πόσο χρόνο είναι? Αυτός θα είναι γύρω στα 55, δεν θα είναι αυτή 45. Ωραία. Αν είναι βάζω, την αναλαμβάνεις εσύ. Γιατί, why me? Γιατί εγώ περνούσα ωραία. Το σκαραβαίο. Το γούρι μας. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Εγώ με μπάζω, δεν ξαναπάω, στο λέω. Εσύ είσαι ο νέος της δουλειάς. Εγώ είμαι ο παλιός. Και επειδή είμαι νεότερος, πάω να πει ότι θα φάω τα νιάτα μου με τα μπάζα. Τι θα γίνω, κάνα κομπλεξικό νιάτο? Έλα, Βιρμπιλάκο μου, δεν παθαίνεις τίποτα εσύ. Έλα, αγοράκι μου, πάμε να φύγουμε τώρα και στα Γιάννη να χιόνιζε. Μανώλη μου. Μανώλη μου, γιατί μου το έκανες αυτό? Όχι ρε Μανώλη. Μανώλη μου, γιατί με άφησες μόνη μου? Όχι ρε Μανώλη. Δεν κάνω χωρίς εσένα. Έλα, Όχι ρε Μανώλη. Μπιλ, σε παρακαλώ, μην κλαις. Δεν θα τον φέρεις με τα κλάματα πίσω. Μπιλ, αγόρι μου, σε παρακαλώ, συγκρατήσου. Γιατί?
συλληπιτήρια. Να ζήσετε, να τον θυμόσαστε. Ευχαριστώ. Έχουμε γνωριστεί από κάπου? Όχι, κυρία μου. Εμείς ήμασταν φίλοι και συνεργάτες του εκλειπώντος. Να σας δώσω μια κάρτα. Ό,τι χρειαστείτε στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ. Ο συνεργάτης μου. Έλα, πήγαινε. Ναι. Ήταν τόσο ξαφνικό. Τόσο ξαφνικό. Του είχα μιλήσει την προηγούμενη μέρα στο τηλέφωνο. Άσε με. Άσε με. Του είχα μιλήσει την προηγούμενη μέρα στο τηλέφωνο. Ήταν τόσο καλός άνθρωπος. Να ζήσετε, το θυμόσαστε. Ευχαριστώ. Το θυμόσαστε. Πώς φάνηκε? Δική σου. Άμπα, δεν κατάλαβες, δικιά σου είναι αυτή. Μην με κοιτάς, Βασιλάκη, εσύ έχεις αυτό το έτσι και θα της το βγάλεις πιο εύκολα το δικό της, ξέρεις. Προχθές. Και τώρα ήρθες να με δεις? Είχα μερικές δουλειές. Η μαμά τι κάνει? Μια χαρά. Για σένα ανησυχεί. Για μένα γιατί, μια χαρά είμαι εγώ. Θες να ρίξεις και εσύ βελάκια? Όχι, αγάπη μου. Γιατί, εκτονώνεσαι? Αρκετά δεν εκτονώθηκες? Δεν ετοιμάσαι να πάμε καμιά βόλτα? Δεν έχω όρεξη. Θα κάτσεις κλεισμένη εδώ μέσα? Εντάξει, δεν είσαι ούτε η πρώτη, ούτε η τελευταία που την κορόιδεψε ένας άντρας. Το ξέρω. Αλλά μερικές από εμάς δεν το ξεπερνάμε εύκολα. Αλλά δεν φταίνε αυτή. Η Εύα φταίει. Αν είχε δώσει δηλητηριασμένο μήλο στον Αδάμ, θα είχαμε ξεμπερδέψει από τότε και δεν θα υποφέραμε τώρα. Ξέρεις κάτι, είσαι πολύ εγωίστρια. Εγωίστρια εγώ. Που δόθηκα σε δύο άντρες και με πρόδωσαν και οι δύο. Ο άντρας σου δεν σε πρόδωσε? Πώς δεν με πρόδωσε? Άφησε τα 3/4 της περιουσίας του σε ιδρύματα. Λες και κοιμότανε με τα ιδρύματα. Και αυτά που σου άφησε όμως είναι πάρα πολλά. Τι σημασία έχει? Το ψυχολογικό είναι που μετράει. Ας είχα παντρευτεί ένα λιγότερο πλούσιο και να τα άφηνε όλα σε μένα και εσύ ήταν λιγότερα από αυτά που μου άφησε ο άντρας μου. Ο άλλος έχει εξαφανιστεί. Καλά, δεν δίνεσαι τώρα? Υποσχέθηκα στη μαμά ότι θα βγούμε. Γιατί δίνεις υποσχέσεις και για μένα? Άιντε. Μανιά, πού είσαι καλέ? Μανιά. Μπα, μας θυμήθηκες. Τη σόφερα, τη σόφερα. Να τα φας Απ' όλα. εσύ. Σοκολάτες, γλυκά. Τα φας μόνος. Γιατί καλέ, τι έβασες? Έλα να κάτσουμε εκεί. Γιατί έχεις νεύρα? Τι έγινε? Μπάκης η παράτηση με μελέτης. Άιρε. Τότε γιατί, τι έχεις? Όταν αργείς να με ειδήσεις, μου αναστατώνεται το ορμονικό μου. Μανιά, με έχουμε και δουλειές, τι να κάνουμε? Δουλειές, ουλοδουλειές. Απάτες θες να πεις. Άγιε τώρα. Πατεώνας είσαι μαρέ. Η ντροπή της οικογένειας είσαι. Άσε με τώρα. Εμείς του σόι μας ήμασταν όλοι τίμοι άνθρωποι. Αν εξαιρέσεις τον παππού σου που ήταν λιουδάκι. Μουρδαράκος. Δεν έφυγε και φτούνος. Του κουνιάτζαν βλέπεις. Άντρας είμαι εσύ λέει. Να μην βάλω τη βούλα μου. Με το μελετάκο τι φτιάνετε? Μη θέλει. Σαν τρελός. Αλλά εγώ δεν τον θέλω. Δεν λες εσύ.
Γιατί δεν έρχεσαι εδώ ποτέ με γυναίκα, Ω, πάλι τα ίδια. Μπας και είσαι απ' τους... Άι, σταμάτα γιατί δεν θα ξαναρθώ. Άιντε όλο με γυναίκα, έλα με το ένα, με το... σταμάτα πια. Σταμάτα, όλο γκρίνια. Άκου εδώ να σου πω, Εγώ λέω να σηκωθείς και να έρθεις να πας στην Αθήνα. Εδώ δεν μπορώ, τις έχω στην έχει έννοια. Μια χάμια να σε έρθει, να πες κάτι, δηλαδή καταλαβαίνεις τι λέω. Όχι βρε, δεν έρχομαι. Θες βρε να βρεις τον πελάσο από τη γρίνια μου. Άι, δεν έχω εγώ. Όχι, καλά είμαι εδώ. Εδώ έχω τις παρέες μου, δεν πάω πουθενά. Τι να κάνω εγώ στο σπίτι, Εσύ θα φεύγεις, θα πηγαίνεις δουλειές. Εγώ θα κάθω μόνη μου. Ποιες δουλειές δηλαδή τώρα, τις απάτες. Πάντως να ξέρεις, εγώ αυτά τα σταμάτησα. Τώρα κάνω επενδύσεις. Τι γελάς μου. Έλα με. Τέλεια. Τέλεια. Ξέρεις τι σκέφτηκα? Έλα, δεν θες να ακούσεις? Σταμάτα. Όταν σκέφτεσαι τα χαλάς όλα. Φοβάσαι να τα ακούσεις πάλι, Ναι. Μ' αρέσεις. Αν δεν είχες αυτό το ελάττωμα να θες να μ' αλλάξεις, όλα θα ήταν μια χαρά. Γιατί ρε Βασίλη, τώρα δουλειά είναι αυτή που κάνεις? Γιατί? Τι έχει η δουλειά μου? Επενδυτής είμαι. Όπως λέει και ο Νίκος, είμαστε επενδυτές ονείρων. Δεν το πιασα. Θα σου το εξηγήσω κάποια άλλη φορά. Άστο. Εμπρός. Βεβαίως, ναι. Γιατί όχι. Πότε? Θα μπορούσατε να έρθετε σήμερα. Είναι λίγο δύσκολο σήμερα. Είναι πολύ φορτωμένο το πρόγραμμά μου. Να δω όμως και το πρόγραμμα του συνεταίρου μου, μήπως μπορεί αυτός να έρθει. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ αν ερχόσασταν σήμερα. Ναι, θα προσπαθήσω. Όμως σας είπα είναι πολύ δύσκολο. Βέβαια η σχέση μας με τον εκλειπώντα ήταν... Τώρα μην τα λέμε αυτά, θα τα πούμε από κοντά. Ανυπομονώ. Μικρός, ήθελα να γίνω δεσπότης. Χριστός Ανέστη. Δεν μπορώ να σε φανταστώ με ράσα, ρε. Γιατί, μια χαρά θα ήμουνα. Μαύρα, μεγάλα, μακριά, θα φόραγα και τίποτα γόβες. Καταπληκτικός θα ήμουνα. Όχι, έξι θα σου, εντάξει, αλλά... δεν σου πάει τώρα. Πώς δεν μου πάει? Εγώ από μικρός ήθελα να κάνω το καλό. Η μαμά μου έλεγε πως έπρεπε να γίνω Ιεραπόστολος. Να γίνω μαμάς Τερέζος. Ναι. Με την γυμναστρίουλα είσαι πάλι? Είσαι σε σωστό δρόμο. Έχουμε αγαπουλίτσες και σε τεμπλακά. Ζηλεύεις? Έχουμε δουλειά. Δεν μπορείς να την κάνεις μόνος σου? Η χείρα του μαραγκού μας θέλει. Και τους δύο? Εσύ τι λες? Εγώ λέω ότι δεν μας θέλει και τους δύο. Μου είπε ακριβώς, αυτό το μελαχρινό αγόρι αν το δω θα με ανεβάσει ψυχολογικά. Μα τι είσαι ρε? Δεν πιστεύεις πλάκα? Όχι, δεν σε πιστεύω. Παράτα τις αγαπούλες τώρα με την ηλίθια τη γυμναστριούλα σου και έλα γρήγορα γιατί το ψωμί δεν βγαίνει έτσι, άκουσες? Έλα, μην κάνεις έτσι. Δουλειά είναι, πρέπει να πάω. Έλα. Οι αναμνήσεις... Σταμάτα ρε με τα καψιλοτράγουδα, δεν μπορώ. Γιατί δεν σ' αρέσουν?
Τώρα ένας άντρας που κλαίει για μια γυναίκα, δηλαδή. Ναι, πες μου, δεν έχεις κλάψει ποτέ για καμιά γυναίκα. Για τη μάνα μου όταν ήμουν μικρός και μου έλεγε θα πεθάνει. Μετά κατάλαβα ότι μου κάνει συναισθηματικό εκβιασμό και τέρμα το παραμύθι. Έλα, που δεν σε έχει καψουρίσει ποτέ καμία. Τι είναι αυτό? Καψούρα, αγόρι μου, καψούρα. Να καίγεσαι, να μην μπορείς. Να λες πού είναι τώρα, τι κάνει, πού. Και τι να το λέω αυτό? Πρέπει να φοβάσαι, μήπως έχει κερατώσει με κάποιον άλλον. Άκου εδώ, ρε Βασίλη, άκου εδώ. Οι γυναίκες είναι σαν τις πολυεθνικές εταιρείες. Έχουν πολλές μετοχές. Και όσο πιο ωραία είναι μια γυναίκα, τόσο πιο πολλοί θέλουν να έχουν μετοχές. Καταλαβαίνεις? Δηλαδή, εσύ δεν θες όλη την εταιρεία. Όχι. Γιατί? Γιατί μετά πρέπει να αναλάβεις και το management. Πρέπει να δουλεύεις για αυτήν, να σκέφτεσαι για αυτήν, να πληρώνεις για αυτήν, να καθαρίζεις για αυτήν. Γιατί να το κάνω, δεν γουστάρω. Εντάξει. Δεν σου έχει τύχει ποτέ, γι' αυτό μιλάς έτσι. Και ούτε θα μου τύχει. Και κοίτα αυτή την ασθένεια να την ξεπεράσεις κι εσύ. Γιατί άμα η γυναίκα καταλάβει ότι είσαι καψουράκος, νύψη και αποφάγαμε, τελείωσες. Η αναμνήση. Έλα, άλλαξε το. Έλα. Ξέρεις, Μπριμπιλάκο, όταν είμαι ανιός, είχα ερωτευτεί. Σώπα ρε μεγάλε, πες το. Ξέρεις τι έγινε? Τι έγινε, πες το. Με κεράτωσε με ένα φίλο μου. Έλα. Ναι, Και? μου λέει, σε αυτόν βρήκα ότι δεν έβρισκα σε σένα και σε σένα έβρισκα ότι δεν είχε αυτός. Αχα, Παίρνω κατάλαβα. τη μηχανή και πάω και τη στουκάρω σε ένα τοίχο. Έλα ρε. Έκατσα 3 μήνες στο νοσοκομείο, με πόναγαν τα παΐδια και έκλαιγα κάθε μέρα. Όχι από τον πόνο, για αυτή. Έλα ρε μάκα, αυτό δεν μου το έχεις πει. Στα λέω τώρα για να σε προστατεύσω. Που είχε πέρα, όποτε γνώριζα ακόμα, έλεγα δεν θα με κάνεις εσύ να υποφέρω, σε κάνω εγώ να υποφέρεις. Μπράβο, τελικά είσαι ευαίσθητος, έτσι. Ένα γαϊδούρι είμαι. Και όταν τους βλέπω να υποφέρουν, λέω καλύτερα να πιέσετε εσείς παρά εγώ. Καλύτερα κορίτσια εσείς παρά εγώ. Καλά, έβαλε γυαλί και πες το αλατόλι βοσκό. Αυτό, καλύτερα κορίτσια εσείς παρά εγώ. Πες το όλοι, Πες το. Μόνο το όλοι θα λέγει. Καλύτερα να χτυπιέσαι εσύ, κορίτσι μου, παρά εγώ, γιατί οι αναμνήσεις ξαναγυρίζουνε και μου θυμίζουνε αγάπες που φύγανε και χαρές που φύγανε και δεν γυρίζουνε και τα όνειρά μου. Είμαι ο Νίκος Κιθαντής και έχω ραντεβού με την κυρία Μαρέγκο. Περάστε. Μάλιστα. Πω, θηρίο ρε. Καλά έχεις και τεμολίτσιο. Σταμάτα ρε. Εντάξει, έτσι το είπα. Φίλε, δαγκώνει το ζώο. Όχι, παίζει βιολί μόνο. Ο κύριος Κιθαντής. Εγώ είμαι. Περάστε. Ναι. Δεν καταλαβαίνω, γιατί ρωτάνε συνέχεια ο κύριος Ιφαντής. Και τι θες να ρωτάνε δηλαδή? Γιατί δεν ρωτάνε και εμένα, ο κύριος Ανδρέου. Λοιπόν, αύριο πρωί θα πάμε να βγάλουμε κάρτες και θα έχουν μπροστά το όνομά μου. Τελείωσε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Είναι χαρά μας, τιμή μας και καθήκον μας. Χαρά μας, κυρία Μαραγκού. Τι να σας προσφέρω? Εντάξει είμαστε. Εγώ ένα κόφι θα τον έπινα. Βεβαίως. Αν έχει κανένα dip. Κύριε Ιφαντή, θα σας μιλήσω ειλικρινά. Και νομίζω είναι η σωστή λύση. Διότι η αλήθεια είναι η ευθεία οδός. Το ψέμα είναι η τεθλασμένη. Παρακαλώ. Είναι μια άποψή μου που την ασπάζω με ακράδαντα. Ακράδαντα. Όπως και ο συνάδελφός μου από εκεί.
Διότι το γραφείο μας έχει αρχές. Αγαπητή κυρία, χωρίς αρχές δεν υπάρχει πολιτισμός. Μας καταλαβαίνετε. Χαίρομαι πολύ. Γι' αυτό κι εγώ, κύριε Υφαντή, θα σας μιλήσω ειλικρινά. Όταν σας είδα στην κηδεία, δεν ήξερα ούτε ποιοι είστε, ούτε πώς γνωρίζατε το σύζυγό μου. Όταν όμως διάβασα την κάρτα που μου δώσατε, έρευνες και διεκπεραιώσεις, ομολογώ πως ανησύχησα. Γιατί, κυρία Μαραγκού? Προς Θεού, εμείς είμαστε ένα γραφείο καθώς πρέπει. Δεν είμαστε? Πώς δεν είμαστε. Αλλά παρόλα αυτά η κυρία Μαραγκού έχει το δίκιο της, διότι σου λέει τι δουλειά έχει ο άντρας μου με 2 detectives. Σήμερα όμως θα σας λύσουμε όλες τις απορίες σας. Στην υγεία σας. Γεια σου, μωρό μου. Με τον σύζυγό σας είχαμε μια μακρόχρονη φιλία. Μάλιστα ο μικρός από εκεί ήταν η αδυναμία του. Του έλεγε κάποτε αν δεν είχα γιο θα σε υιοθετούσα. Τόσο πολύ τον αγαπούσε. Μ' αγαπούσε. Μ' αγαπούσε σαν πατέρας. Συγκρατήσου. Βασιλή, η κυρία έχει το πένθος της. Γιατί εγώ δεν έχω Έλα. πένθος? Έλα, αφού το ξέρεις πόσο δεμένος ήμουν μαζί του. Έλα. Καταλαβαίνω, αλλά σας παρακαλώ, εξηγήστε μου πώς γνωριστήκατε με τον άντρα μου. Πριν από όλα θέλω να σας αναφέρω ότι ήσασταν η μεγάλη και η μοναδική αδυναμία του εκλειπών. Εγώ? Εσείς. Δεν το πιστεύω. Πολλά πράγματα δεν πιστεύουμε σε αυτή τη ζωή, ώσπου έρχεται κάποια στιγμή και όταν χάσουμε ένα αγαπημένο μας πρόσωπο, βλέπουμε όλη την αλήθεια. Ανακαλύπτουμε φοβερά πράγματα, κυρία μου. Για συνεχίστε. Λοιπόν, πριν από χρόνια, ο σύζυγός σας με είχε φωνάξει στο γραφείο του. Εσένα, Εμένα, ναι, ο Βασίλης δεν είναι το παρόν και μου ανέθεσε να σας παρακολουθούμε. Τι πράγμα? Να σας παρακολουθούμε. Και εσείς με παρακολουθήσατε? Επί σειρά ετών. Και του είπατε ότι... Όχι, κυρία. Δεν του είπαμε απολύτως τίποτα. Δεν καταλαβαίνω. Σας πλήρωσε και δεν του είπατε τίποτα? Εγώ δεν ήθελα να το πούμε. Γιατί? Για να μην πληγωθεί. Θέλαμε να είναι ευτυχισμένος. Ήταν τόσο καλός άνθρωπος ο κύριος Μανώλης. Ήταν τόσο καλός άνθρωπος. Εντάξει, τώρα μην είσαι υπερευαίσθητος. Καλός ήταν, αλλά όχι και τόσο καλός. Καταλαβαίνω. Τώρα μεταξύ μας. Ο άντρας μου έχει πεθάνει, θα σχολιάστονα και... Ο Θεός να αναπαύσει την ψυχή του. Στον παράδεισο να είναι ο άνθρωπος. Ναι, αλλά δεν είχε αφήσει γάτα για γάτα φιλική. Τι μου λέτε? Τι έγινε? Από την ιδιαίτερα γραμματέα του μέχρι την τελευταία υπάλληλο της επιχείρησής του, τις είχε κανονίσει όλες. Μα τι λέτε? Δεν το πιστεύω. Προς Θεού δηλαδή, πέφτω από τον ουρανό. Ο κύριος Μανώλης μου έκανε τέτοια πράγματα. Γι' αυτό απορώ γιατί έβαλε να με παρακολουθήσουνε. Άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Άλλο ένα διπλό. Σταμάτα να πίνεις, θα μεθύσεις. Αδερφή μου είσαι, μην μου παριστάνεις τη μαμά. Πώς άρχισε η ιστορία? Αυτό είναι το τρομερό. Στην κηδεία του άντρα μου. Του Θόδωρα. Τι απορείς? Ήρθαν σαν τεθλιμμένοι φίλοι. Ο ένας ο αλήτης έκλαιγε. Και μου πούλησαν το παραμύθι ότι τους είχε βάλει ο Θόδωρας να με παρακολουθούν γιατί με ζήλευε. Και εγώ το έχαψα. Το παίζαν κολλητή του. Μετά άρχισαν να μου λένε ότι πρέπει να γράψω ένα βιβλίο για τον αείμνηστο εκλειπώντα και τέτοιες αηδίες. Για το Θόδωρα. Για το Θόδωρα. Σιγά σιγά άρχισαν να έρχονται και στο σπίτι. Ευχαριστώ. Είναι και ωραίοι. Έχουν και τον τρόπο τους. Δεν θέλει και πολύ να ερωτευτείς. Και όταν με βαρέθηκε ένας και το κατάλαβα, εγώ το βούρλο έκανα τη βλακεία και έπεσα στην αγκαλιά του άλλου. Αυτό ήταν. Με δούλευαν κανονικά. Να δεις μια σκηνή ζήλιας που έκανε ο Μπίλ ότι τον απάτησα με το συνεργάτη του. Όλα ψέματα, παιδί μου. Καλά, αν μου λέγανε ότι θα βρίσκονταν άντρες να πάνε λεφτά από την έξυπνη αδερφή μου, θα τους έλεγα ότι είναι το ψυχιατρίο. Καμία γυναίκα δεν είναι έξυπνη όταν είναι ερωτευμένη. Εσύ? Δεν σου είπε μαμά? Κάτι μου είπε, αλλά δεν το πίστεψα. Γιατί χώρισες? Τι θυμάσαι την Μπέγκη, την κολλητή μου από τη Θεσσαλονίκη? Ναι.
Τον έπιασα μαζί της. Το γουρούνι. Αλλά θα μου πεις, όλα τα γουρούνια την ίδια φάτσα έχουν. Αυτό σου λέω, αγάπη μου, τι στεναχωριέσαι. Και αν είναι να γίνουμε αλκοολικές, δεν χρειάζεται να γίνουμε για τους άντρες. Ο κύριος Μανώλης έκανε σαν τρελός για σας. Μα αφού κοιμόμασταν σε χωριστές κρεβατοκάμαρες. Μήπως εσείς δεν τον αφήνατε να έρθει στο κρεβάτι? Σιγά μη τον άφηνα. Το κέρατο είχε φτάσει μέχρι εκεί πάνω και θα τον άφηνα να με αγγίξει. Αυτό τον έφαγε. Το φουκαρά τον κύριο Μανώλη μου, τον παρολίγο πατέρα μου, αυτό τον έφαγε. Πάντως η αλήθεια είναι ότι σας αγαπούσε πάρα πολύ ο Εκλειπών. Εγώ στη ζωή μου δεν έχω συναντήσει άλλον άντρα να αγαπάει τόσο πολύ μια γυναίκα. Με έκανε τώρα να νιώθω ενοχές. Να νιώθετε γιατί αυτό τον κατέστρεψε. Από τι νομίζετε ότι το έπαθε το έφραγμα, Από τη στεναχώρια του. Ευτυχώς δηλαδή που εμείς δεν του είπαμε ποτέ τίποτα. Νίκο, ποτέ. Δεν πιστεύω να σου ξέφυγε κάτι. Εμένα δεν μου ξεφεύγουν τέτοια. Μήπως εσύ όταν πίνατε τα ποτάκια τα βράδια? Ποτέ τον ποτό, ποτέ. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, σας ευχαριστώ πολύ που δεν του είπατε ποτέ τίποτα. Κυρία μου, υπάρχουν κάποιες αλήθειες που σπέρνουν δυστυχία. Υπάρχουν κάποια ψέματα που φέρνουν την ευτυχία. Έτσι, μεταξύ μιας αλήθειας που σπέρνει τη δυστυχία. Προτιμούμε ένα ψέμα που φέρνει την ευτυχία. Ορθόν. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Γι' αυτό δεχτείτε έτσι αυτό το συμβολικό ποσό. Μα τι λέτε τώρα? Όχι, δεν Σας είναι παρακαλώ. δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν. Αποκλείεται. Ποτέ. Γιατί? Αν θέλετε μπορείτε να διαθέσετε ένα ποσό για τη μνήμη του Μακαρίτη. Α, βεβαίως. Αυτό δεν μας έκανε ευτυχισμένους. Τι να κάνω δηλαδή? Από ό,τι μου είχε πει ο Μακαρίτης ο Μανώλης ήταν αυτοδημιούργητος, ναι. Από το τίποτα ξεκίνησε. Εμένα πάντως μου τα είχε πει όλα. Θα έβλεπα έτσι έναν Ανδριάντα εδώ στον κήπο. Τι έχεις πάθει τώρα? Είναι πολύ παγερό αυτό το μάρμαρο τώρα εδώ. Δεν έχεις άδικο. Ίσως το βρήκα νομίζω. Να έγραφε κάποιος τη βιογραφία του. Να ξεκίναγε από τα παιδικά του χρόνια, πώς γνωριστήκατε, πώς έκανε τον πόλεμο με τους ανταγωνιστές του. Τα πάντα. Τα πάντα. Ο κόσμος θα χαιρόταν πάρα πολύ να μάθει για τον κύριο Μανώλη. Δεν το είχα σκεφτεί. Ωραία ιδέα. Και δεν θα κοστίσει και πολύ, Αυτό είναι κάτι που δεν με ενδιαφέρει. Αυτό είναι κάτι που σας τιμά που λέτε, διότι πάρα πολλές κυρίες κληρονομούν αμύθιτες περιουσίες και δεν θέλουν να ξοδέψουν ούτε ένα ευρώ για τη μνήμη του Μακαρίτη. Εσείς όμως, γι' αυτό καταλαβαίνω γιατί σας αγαπούσε τόσο πολύ. Παράξενοι είναι οι άντρες. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί τα τελευταία χρόνια δεν μου είχε δείξει ποτέ ότι με αγαπάει. Ήταν εσωστρεφής τύπος. Μπορεί να είχε καταλάβει και κάτι και... Ο κύριος Άγης στο τηλέφωνο. Με συγχωρείτε ένα λεπτό. Ναι. Ο κόμενος. Πρέπει να έρθει εδώ. Πάμε να φύγουμε. Ηρεμία. Συγγνώμη, ήταν κάτι επίγον. Αν και τώρα τελευταία έχει γίνει πολύ ενοχλητικός. Ίσως χρειαστώ τη βοήθειά σας για να απαλλαγώ από αυτόν. Εμείς ό,τι πείτε, στη διάθεσή σας. Ό,τι θέλετε, στη διάθεσή σας. Εμείς μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Για τη μνήμη του Μακαρίτη βεβαίως. Ας αφήσουμε στην πάντα το Μακαρίτη. Βέβαια. Εκεί που βρίσκεται τώρα καημένος δεν έχει πρόβλημα. Με συγχωρείτε, δεν είναι... Θα σας έλεγα να καθίσετε για το δείπνο, αλλά φαντάζομαι ότι θα έχετε κι εσείς δουλειές. Κυρία μου, σκεφτείτε το πού, το πώς και το πότε και εμείς θα είμαστε εκεί να σας εξυπηρετήσουμε με διακριτικότητα, αποφασιστικότητα και εγκυμήθεια. Anytime. Βάζω στοίχημα. Σε γουστάρει. Τι στοίχημα? Ένα κουτί Αβάνας, πουρα. Αβάνας. Ναι ρε, Αβάνας. Όχι, με συγχωρείς, περίμενε, γιατί και την άλλη φορά αυτό είπες και μου φέρες μαϊμού. Εντάξει, τυχαίνει καμιά φορά. Δεν τυχαίνει. Έχασε το στοίχημα και σε έπιασε τσιγκουνιά, Εγώ τσιγκούνης, ρε. Ναι, με μένα είσαι. Πάντως την έκοψα αυτή.
Γουστάρει άντρες έτσι γερούς, αρενοπούς, μελαχρινούς, με μακριά μαλλιά. Καλά τα λες, αγόρι μου, αλλά αν δεν είναι έτσι, Ναι. μου φέρεις μαϊμού, θα σε πάω να το καπνίσεις. Θα σε πάω να το καπνίσεις. Να βάλω κανένα τραγουδάκι. Να βάλεις, αλλά όχι καψούρικο πάλι. Τι θες να κάνω δηλαδή, τι να βάλω, τι πατάω, κλαρίνα θα βάλω τώρα. Γιατί είναι βλάχο, δεν σ' αρέσει τα κλαρίνα? Δεν μ' αρέσει να αγόρι μου, εγώ δεν είμαι βλάχαδερό σαν και εσένα. Γιατί, από πού είσαι? Εγώ είμαι από New York. New York. Αστόρια, έτσι. Σου είπα New York. Εκεί είναι τα μεγαλύτερα βλαχαδερά, εκεί είναι, στην Αστόρια τώρα, σιγά. Δεν μου λες Μπερμπελάκο, ο παππούς, ο πατέρας που γεννήθηκε? Ο παππούς και ο πατέρας μου είναι από την Ήπειρο. Α, μάλιστα. Γιατί? Τι το έχεις λερωμένο, βρε Γιάννη, Γιαννακί μου. Άρε Μπιλάκο, μας ήρθες από την Αμερική και το κάνεις μπιλ. Αχ, όμως τις φλέβες σου κυλάει Ήπειρος, με την ψάχνεις. Κοίτα φάτσα, κοίτα φάτσα. Γιατί τι έχει φάτσα μου? Μια χαρά βουνίσια βλάχη φάτσα είναι την έχει. Μου τη δίνει όταν μου λες ότι έχω βουνίσια φάτσα, δηλαδή έτσι τα παίρνω. Τρελαίνεσαι, είναι ωραίο πράγμα να είσαι βλάχος. Δεν θέλω ρε παιδί. Ξέρεις ρε τις ρίζες ρε, από πού κρατάει σκούφια ρε. Δεν θέλω να ξέρω, το καταλαβαίνεις. Ρε Πιερμπίλ και στα Γιάννενα χιόνιζε ρε. Ακού εδώ ρε, ο άντρας όταν καταλάβει ποιος είναι θέλει να ξέρει από πού ξεκίνησε, πού βρίσκεται και πού θα καταλήξει. Άκου να σου πω, αυτά τα που ξεκίνησε, που βρίσκεται και πού θα καταλήξει, να τα πεις στις γκόμενες που κάνεις καμάκι για να τις τρέξεις, όχι σε μένα. Εντάξει. Καλά βάλε κανένα κλαρίνα. Καλό μου να μην γυρνάω, λες να προσέχω. Μη μου πεις ότι θα κάνεις το κόλπο με το Rolex. Ναι ρε. Άσε να το κάνω, εγώ πεθαίνω για αυτό το παιδί. Άσε. Έχεις φέρει? Έχω φέρει 5-6 τουλάχιστον. Do it. Μια φορά. Άιντε Δεν θα με πάρει από κάτω, θα προχωρήσω παρακάτω. Για το καλό μου θα ανέβω. Το λες αυτό αγάπη μου? Για σένα, για σένα τα και όλα. Θα πίνω και θα πίνω τα φιλιά μου αλλού. Όχι 1, 5, 10 Rolex θα κάνω. Λες πέφτεις το Rolex. Δεν πειράζει, θα χαλάσω όλα. Τα και όλα για σένα, πεθαίνω, λιώνω. Έχω αισθήματα εγώ, Για το καλό μου να μην ζηλεύω. Για το καλό μου. Μπιλάκο! Μπιλ! Πού είσαι ρε? Εδώ! Τι κάνεις μωρή κόκκινο σκουφίτσα πρωί-πρωί τρέχεις? Έλικε μου, διαγνωμής. Κοίτα πως είναι ρε, γεμάτος μυς είναι. Όχι, θα είμαι σαν και σένα. Στα 50 σου θα σε ένα βαρέλι με κόκαλα. Φτιάξε ένα καφέ τώρα γιατί πονάει το κεφάλι μου. Τι πράγμα? Ένα καφεδάκι ρε Μπιλάκο. Γιατί δεν παίρνουμε μια πυρέτρια? Γιατί δεν θέλω να γυρνάει μέσα στα πόδια μας. Εγώ θα πάω να βάλω αγγελία, έτσι. Ζητείτε υπηρέτρια. Άκου εκεί, φτιάξε ένα καφεδάκι, επειδή είμαι ο πιο νέος στη δουλειά δηλαδή. Άνοιξε την πόρτα, σήκω στο τηλέφωνο, πάτα το καζανάκι. Τι είναι αυτά? Εγώ φταίω που δεν σ' άφησα να πας φυλακή. Δεν κατάλαβα, δεν σε έχω βοηθήσει. Τι ήσουν ρε που σε γνωρίσω εγώ? Ένα χαζόλινο Αμερικανάκι ήσουνα. Τι πράγμα? Αυτό που ακούς. Κι εγώ σου άνοιξα τα μάτια. Βάλ το μυαλό σου να δουλέψει λίγο και σκέψου. Τι ήσουνα πριν σε γνωρίσει ο Νικολάκης. Περιμένω να ακούσω.
Σκέτο. Σκέτο. Τι έγινε, να σου πω. Με την τραγουδιάρα τι έγινε χθες? Άσε μας μόνο κι αυτή. Με ζάλισε. Αν έχουμε λέει καμιά επαφή στα κανάλια, αν τη βάλουμε σε καμιά εκπομπή, πρωινά, βραδινά, ό,τι να είναι. Εντάξει μωρέ, τώρα και αυτές τις κοροϊδεύουνε πολύ και φοβούνται. Μάλιστα. Και γιατί δεν της λες την αλήθεια? Ποια αλήθεια? Την αλήθεια. Ότι δεν έχουμε καμία επαφή σε κανένα κανάλι, τίποτα. Αλήθεια. Όταν είναι μαζί σου. Καταπληκτικό, τι αστείο. Δηλαδή τι θες να πεις, ότι εγώ δεν μετράω? Φύσα λίγο εδώ, φύσα, δυνατά. Δεν είναι ότι δεν μετράς αγόρι μου εσύ. Εσύ μια χαρά μετράς. Αλλά η γυναίκα για να παθιαστεί, για να θέλει παραμύθι, το κατάλαβες. Αν δεν πεις παραμύθι ωραίο να τη βάλεις στην ιστορία τη γυναίκα, δεν μπορεί να αποδώσει το σεξ. Φτιάξε το καφεδάκι τώρα, σκέτο, γιατί είμαι χάλια και θέλω να πάω στο γραφείο. Σβέλτα όμως. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Βίκη Λαγού, ο κύριος Φαντής.